Δεν έχω γίνει πολύ τούμπανο. Τώρα που θα γυρίσω και Αθήνα σε μια εβδομάδα θα συνεχίσω και το γυμναστήριο. Θα γίνει χαμός. Κάναμε τότε. βέβαια και πιλάτες με την αδερφή σου. Ναι, η αδερφή μου διδάσκει πιλάτες και μας έκανε σοβαρό πρόγραμμα. Εν τω μεταξύ πρώτη μέρα. Να κάνω λίγο εμείς... τον ευτύχη μπλέτσα. Ναι, αρκεί να μην πέσει κάτι σαν τον ευτύχη. Στέλιο, κανόνισε. Λοιπόν, η αδερφή μου διδάσκει πιλάτες και μας έκανε μάθημα. Παιδιά, και πρέπει να ζέσετε λεφτά για να τη φιλήσω το. Άμα δεν θέλετε να είναι αυθόρμητα. Εγώ αυθόρμητα τη φίλησα. Όντως, αυθόρμητα με φίλησες. Αυθόρμητα τη φίλησα. Επειδή το ζητάτε εσείς. Και μπράβο σου. Δώστε λεφτά. Φράγκα, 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 φράγκα. Φράγκα, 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 φράγκα. Λεφτά, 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 λεφτά. Λεφτά, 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 λεφτά. Αν πάμε στην έρημο και σου ζητήσουν καμήλες για να με πουλήσεις, θα με πουλήσεις. Γιατί όλο λεφτά λες τώρα. Για πολλά θα με πουλήσεις. Για πολλά, ναι. Τι λες, μωρέ. Για πολλά όμως. Για πολλά, γι' αυτό ζητάς donate.